Ήρθατε στα Περβόλια. Τελειώσεις. Μεγάλη χαρά και τιμή για μας να είμαστε σε αυτόν τον υπέροχο χώρο, να βλέπουμε μονιασμένους και αγαπημένους χωριανούς και δραστήριους ανθρώπους που ασχολούνται με τον Πολιτιστικό Σύλλογο, τον οποίον και ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την πρόσκληση να είμαστε στη συντροφιά σας απόψε. Είναι παρήγορο το να βλέπεις ανθρώπους του χωριού και ένα χωριό που πριν 50 χρόνια, αν αναστηθεί κανείς παλιός Περβολιανός, το σπίτι του δεν θα βρει. Αλλά είναι πολύ παρήγορο το ότι σμίγεται, βοηθάτε το Σύλλογο, ο Σύλλογος προσφέρει στο χωριό και γι' αυτό για μας είναι ιδιαίτερη μεγάλη χαρά που είμαστε εδώ πέρα. Να περάσετε όμορφα, να περάσουμε όμορφα, να θυμηθούμε τα παλιά, τα απλά και τα αληθινά. Ένα τραγουδάκι της Ανατολικής Κρήτης που αφορά τη σημερινή ημέρα του Κλείδωνα, όχι τη σημερινή ημέρα, γενικά την ημέρα του Κλείδωνα, και μετά το χορευτικό που όλοι περιμένετε. Να είστε καλά, καλά να περάσουμε. Μπορείτε και καλύτερα. Είδες. και η ντομάτα
απόψε σαν κάτι μυαλά για μια γαλάνομάνα. Άνοιξετε το βίδωνα να βγει και το δικό μου και δεν μπορώ να στέκω δυο από το κουρασμό μου. Άνοιξετε το βίδωνα να βγει και το δικό μου και δεν μπορώ να στέκω από το κουρασμό. Και το καρύδι θέλει έλα και το κοπέλι, κοπελιάκι, κοπελιά, κοπέλι. Ο Πασκάλια θέλει ο μαγός και δολωμάτο ψάρι. Να την μαϊχάρι. Αφράτο σαν τον Άρδο άμα γελάσεις κάνουνε τα μάγουλα σου λακκό. Μεγάλη πέφτει. Στραγαλάκι τσίκι φούστα η γαζότιτσι. Έλα και να με κάμανε σκλάβο και δουλευτίτσι. Ο Πασίγανος στραταρινό το ζώνο σου ζερμίνε. Έλα και το ροζόνα λάθο σου μέλι και ζαχάρι. Σου κάνε με να πέσω του θάνατου. Έλα να σκαλέσαι στον έρωτα κι ό,τι του πεις πέρνα του.
σακάλες. Έλα και βάλε με να κοιμηθώ σιρός ρε σακάλες. Έλα σαν είναι ο κύρις που γενιά κι ο γιος του πρέπει να είναι. Ας κατσίγιανοι. Όμα η νύχτα φέρνει την αυγή και η αυγή τη μέρα. Όμα σαν είναι η μόνα που γενιά είναι κι η θυγατέρα. Του ερωτά θαυμάσματα τα κάνει και σε θανάτους 100 όσοι αγαπούν τσιβάνι. Πληθαίνει το στην όρεξη, δύναμη το σε δίνει, μαθαίνει τσι να πολεμούν τη νύχτα στο σκοτεινή. Κάνει τον ακριβό φτηνό τον άσχημο ερωτάρι, κάνει και τον αγκατεχό να ξέρει πάσα χάρη. Ο φοβιτσάρι από πρόθυμο τον πιάνει, κάνει και τον αμάλανο άντρα και παλικάρι. Ήλιε, μου λέει, μην πενεύγεσαι για το περίσσοφό σου. Κατέχω εγώ μια κοπελιά που θα έχει μπλιότερος. Πες μας κι άλλη μία. Άλλη μία. Λοιπόν, άλλη μία. Άλλη μία, κάτσε να θυμηθούμε άλλη μία. Να έχει λίγο τσαγάπη. 44 λέει γιατροί, γιατρεύουν ένα πόνο.
και εσύ με ένα χαμόγελο τον εγιατρεύεις μόνο.